Το blog Μαθηματική Εκπαίδευση και Τεχνολογία παρουσιάζει πώς να κατασκευάσετε ένα εργαλείο στη GeoGebra, η περίπτωση του τραπεζίου. Αρχικά ορίζω δύο σημεία α και β. Έπειτα τα ενώνω με ένα ευθύγραμμο τμήμα και ορίζω ένα καινούριο σημείο C. Παίρνω την ευθεία β-C και ορίζω ένα καινούριο σημείο D, από το οποίο φέρνω μία ευθεία παράλληλη στο ευθύγραμμο τμήμα αβ. Εντοπίζω το σημείο τομής των δύο ευθείων και τώρα ορίζω το πολύγωνο με κορυφές α, β, ε, d. Αυτό είναι το τραπέζι. Καθώς μετακινώ το σημείο C, το σημείο D ή τα σημεία α και β, αυτό εδώ παραμένει ένα τραπέζιο. Αυτά είναι τα βήματα κατασκευής. Ορίζω λοιπόν ένα νέο εργαλείο. Ο χρήστης κάθε φορά πρέπει να εισάγει τα σημεία α, β, c και d. Η GeoGebra θέλω να εξάγει το πολύγωνο, καθώς επίσης και το σημείο ε. Ονομάζω το εργαλείο τραπέζιο και είναι έτοιμο. Για να το δούμε τώρα στην πράξη. Ορίσαμε ένα καινούριο εργαλείο. Είμαι ο Κώστας Δράπτης και σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.